Καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Θα φτιάξουμε ένα τέλειο και απλό, αλλά με πολύ νοστιμιά πιάτο για την πρωτοχρονιά μας, αλλά και όχι μόνο. Είναι ένα πιάτο φτιαγμένο με αγάπη και χαρά. Καθαρίζουμε τις πατάτες μας. Για κάθε άτομο υπολογίζουμε μία μέτρια ή μία μεγάλη πατάτα, όπου θα την κόψουμε στα 4. Κοιτάξτε, έτσι. Αυτό θέλω. Ένα νεροπότηρο γεμάτο με ελαιόλαδο, ένα κρασοπότηρο γεμάτο με χυμό πορτοκαλιού, τον χυμό από ένα μεγάλο ή 2 μέτρια λεμόνια και ένα μεγάλο κρεμμύδι κομμένο στη μέση. Μία κουταλιά της σούπας αλάτι, μία κουταλιά της σούπας μουστάρδα της αρεσκίας σας, ένα κουταλάκι του γλυκού μείγμα μπαχαρικών για κοτόπουλο και μία κουταλιά της σούπας ρίγανη όπου θα την τρίψουμε. Ένα μεγάλο κοτόπουλο κατά προτίμηση λευκό για να είναι πολύ πιο μαλακό και όχι κόκκινο. Αυτό το κοτόπουλο που έχω εγώ εδώ είναι της πεθεράς μου. Είναι μεγάλο, είναι τρυφερό και είναι πάρα πολύ ζουμερό. Δεν χρειάζεται κάτι περισσότερο. Εάν είναι ντόπιο το κοτόπουλο, μη σηκώνετε την πέτσα για να προσθέσετε επιπλέον βούτυρο από την μέσα μεριά. Έχει μόνο του το λιπάκι του. Το κοτόπουλο ήδη έχει το λιπάκι του από τη μέσα μεριά. Δεν χρειάζεται. Και αν το ψήσετε έτσι όπως θα το ψήσουμε εμείς, τότε το κοτόπουλο θα γίνει πάρα πολύ μαλακό. Θα προσθέσουμε μέσα στις πατάτες το 1/4 από το ελαιόλαδο. Αυτό. Θα προσθέσω όλο το λεμόνι και το πορτοκάλι. Θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Θα πάρω το καπάκι της γάστρας και θα μεταφέρω τις πατάτες μου. Θα προσθέσω μέσα όλα τα μπαχαρικά μου και θα λιώσω και τη μουστάρδα μου. Θα προσθέσουμε το λαδολέμονο μέσα στη κοιλιά του κοτόπουλου. Και από την πάνω μεριά. Έτσι. Αλείψτε το να πάει παντού. Μέσα στη κοιλιά έχει μείνει αρκετό λαδολέμονο. Αφήστε το γρήγορα κάτω και μην ξανασηκώσετε το κοτόπουλό σας. Τελείωσε. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι να το μετακινήσετε έτσι. Όχι να το σηκώσετε προς τα πάνω, γιατί το λαδολέμονο θα βγει από την μπροστινή μεριά. Και αυτό δεν το θέλουμε. Έτσι. Εδώ. Θα μεταφέρουμε μέσα τις πατάτες. Και θα τις ανακατέψετε ώστε να πάνε όλα τα μπαχαρικά παντού. Το μισό κρεμμύδι θα το προσθέσουμε μέσα στο κοτόπουλο. Και το άλλο μισό κρεμμύδι το προσθέτουμε στις πατάτες μας. Σας το έχω ξαναπεί. Το κρεμμύδι αφήνει μια ωραία γεύση και παίρνει την άσχημη οσμή. Από την πάνω μεριά θα προσθέσουμε το υπόλοιπο ελαιόλαδο. Έξτρα αλάτι. Μία πρέζα μείγμα μπαχαρικό για κοτόπουλο και στην κορυφή άφθονη ρίγανη. Τώρα είμαστε έτοιμοι να το βάλουμε μέσα στο φούρνο μας. Σε περίπτωση που δεν έχετε γάστρα, μπορείτε άνετα το ίδιο φαγητό να το προσθέσετε μέσα σε ένα ταψί μεγάλο. Θα βάλετε από τη μέσα μεριά χαρτί ψησίματος και από την πάνω μεριά θα κλείσετε πάρα πολύ καλά με ένα αλουμινόχαρτο. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο, στο τέρμα του φούρνου. Ελέγχουμε το φαγητό μας. Εάν χρειαστεί νερό, τότε θα προσθέσουμε. Μην αφήσετε το φαγητό σας να καεί. Δεν θα κουνήσετε ούτε το κοτόπουλο, μα ούτε τις πατάτες σας. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, από την αρχή μέχρι το τέλος, θα τελειώσει το φαγητό σας. Υπάρχει περίπτωση να χρειαστεί από 1,5 έως 2 ώρες, αναλόγως στο φούρνο. Εάν βλέπετε ότι παίρνει έντονο χρώμα το φαγητό σας, τότε θα κατεβάσετε στους 250 βαθμούς Κελσίου. Ψήνουμε στο πάνω κάτω. Θα βάλουμε τη σκάρα της κουζίνας μας στο κάτω μέρος, στο πάτο της κουζίνας μας και θα τοποθετήσουμε πάνω τη γάστρα μας.
Ψήνω ήδη 1 ώρα. Ακόμα δεν έχει γίνει. Οι πατάτες μου δεν είναι έτοιμες. Δεν είχε καθόλου νερό. Πρόσθεσα 1 ποτήρι του νερό και θα συνεχίσω το ψήσιμο. Το κοτόπουλό μου έχει πάρει έντονο χρώμα, οπότε θα βάλω από την πάνω μεριά ένα χαρτί ψησίματος και θα κλείσω κανονικά με καπάκι. Και βάζω το κοτόπουλό μου, καλύπτω και συνεχίζω το ψήσιμο. Είναι πεντανόστιμο. Το κοτόπουλο έχει ψηθεί μέχρι μέσα στο κόκαλο. Οι πατάτες είναι πάρα πολύ μαλακές. Είναι τόσο αίγευστο που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Φίλοι μου, σας εύχομαι χρόνια πολλά. Ευτυχισμένο το νέο έτος. Σας εύχομαι ό,τι δεν σας έφερε ο παλιός ο χρόνος να σας το φέρει ο καινούριος. Εύχομαι υγεία, αγάπη και χαρά μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Χρόνια σας πολλά. Φτιάξτε αυτό το τέλειο, γρήγορο, πεντανόστιμο και καταπληκτικό φαγητό. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά, φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!